29 Μαΐου σήμερα βρισκόμαστε στην Ύψα, στο αμπέλι του Βάκη και της Σοφίας και θα παρακολουθήσουμε την μέθοδο του εμβολιάσματος με τη μέθοδο τη μεξικάνικη. Βάκη, καλημέρα. Καλημέρα Κώστα. Λοιπόν, όπως βλέπεις, είμαστε στην περίοδο της άνθησης. Ήδη έχουν τα κλίματά μας άνθος, ανοίξανε. Και έχουμε αποκεφαλίσει αυτή τη σειρά, είναι η ποικιλία Ιτάλια, την οποία θα την εμβολιάσουμε για να την κάνουμε αφύρι. Την έχουμε κόψει από πάνω τελείως. Θα κάνουμε 2 τομές λοξές λίγο χαμηλά για να μπορεί να ξεθυμένει το ευρώ και για να μπορεί να κλείσει το μάτι. Η πληγή δηλαδή που θα κάνουμε. Και θα χαράξουμε ένα ταφ από τη μία πλευρά αυτό είναι το μάτι, το βγάζουμε με λίγο ξύλο και το περνάμε στον κορμό. Είναι και στο άλλο. Και στη συνέχεια θα το κλείσουμε με μονοτική ταινία. Η οποία έχει ελαστικότητα και θα πάρει το σχήμα της κλιματίδας όταν θα αρχίσει να μεγαλώνει. Έτοιμο.
Η δουλειά αυτή πρέπει να γίνει κοντά στην περίοδο της άνθησης για να έχει υγρά ο κορμός, για να μπορεί να σηκώνει τη φλούδα. Όπως βλέπετε το χαράζουμε και σηκώνεται εύκολα, μπορεί να πάρει. Άμα ας πούμε πιο νωρίς δηλαδή δεν μπορεί να γίνει αυτός ο εμβολιασμός, γιατί δεν ξεκολλάει η φλούδα. Λοιπόν, αυτό τώρα αν θα πιάσει του χρόνου, αυτές οι δύο βέργες θα μας δώσουν παραγωγή. Θα μπει γρήγορα δηλαδή το αμπέλι στην παραγωγή. Θα χάσουμε στην ουσία τη φετινή χρονιά, δηλαδή του χρόνου ευελπιστούμε να έχουμε παραγωγή από τις βέργες οι οποίες θα εκτεθούν από το κλίμα μας. Και συνεχίζουμε στο κάτω. Έλα Κώστα να κάνουμε ένα ακόμα. Ας δούμε το νεκρό ξύλο όλο. Θα κάνουμε 2 τομές λοξές για να τρέχουν τα νερά. Λέγουμε ένα σημείο που είναι λίγο ίσιο. Εδώ πάρε Κώστα τη φλούδα, τι εύκολα σηκώνεται. Είναι ο καιρός του τώρα που ενδείχνεται να κάνουμε αυτού του τύπου τον εμβολιασμό, δηλαδή δεν μπορούμε να τον κάνουμε πιο νωρίς. Εδώ τόσο εύκολα ξεκολλάει η φλούδα. Έχουμε και ένα καλό σημείο από την άλλη πλευρά. Εδώ, αυτό μετράει, να μπορούμε να ξεκολλάμε εύκολα τη φλούδα. Εδώ υπάρχει το νεκρό ξύλο ακόμα. Βγάλουμε 2 μάτια. Αυτό είναι το μάτι μας. Η φορά του ματιού πάντα προς τα πάνω, έτσι. Πάνω προς τα πάνω, ναι. Αν κάνουμε το ταφ, τώρα το κάνω ανάποδο το ταφ, αν το κάνουμε αλλιώς δηλαδή, κανονικό ταφ, το μάτι πάλι την κλιματίδα την κόβουμε αντίθετα. Πάντα το μάτι να κοιτάει προς τα πάνω. Καλό είναι όταν κόβουμε τις κλιματίδες, όταν τις μαζεύουμε το Φεβρουάριο, για να μην μπερδευόμαστε. Στην πάνω πλευρά κάνουμε μία λοξή τομή και στην κάτω μία ίσια. Οπότε να ξέρουμε ποια είναι η πάνω πλευρά και ποια είναι η κάτω. Δηλαδή να ξέρουμε πώς κοιτάει το μάτι. Εδώ επειδή η φλούδα δεν είναι και πολύ ίσχυη, το δεν μας ξεκολλάει. Κάνουμε ένα μάτι ακόμα. Να το μάτι μας. Έλα Κώστα από εδώ που θα είναι πιο εύκολο. Το δείχνουμε. Εδώ βλέπουμε πόσο εύκολα σηκώνεται η φλούδα και περνάμε μέσα το μάτι. Αυτό είναι. Είπαμε με ταινία μονοτική. Θα θέσουμε.
αφήσουμε λίγο εδώ τη φλούδα να πατήσει καλά. Προσέχουμε να τη μαζεύουμε προς τα μέσα της φλούδα, να μην μείνει ανοιχτή. Σε αυτά πρωτοπόροι είναι στην Αμερική, στην Καλιφόρνια υπάρχουν πολλά βίντεο τα οποία μπορούμε να δούμε και να μάθουμε από εκεί πολλά πράγματα. Υπάρχουν επαγγελματίες που εμβολιάζουν χιλιάδες τρέματα. Προσέχουμε τα μάτια στο ψυγείο, τα είχα τόσο καλά τυλιγμένα με σελοφάν, με στιμερίδα, πολύ υγρασία. Παρ' όλα αυτά χρειάστηκε πριν ένα μήνα περίπου από Φεβρουάριο, ότι έχουμε Μάιο, να τα βγάλω. Έτσι σε μια δοκιμή που έκανα, να δω αν είναι ακόμα υγρά, κάποια είχαν στεγνώσει. Και τα άνοιξα, τα ξαναέριξα λίγο νεράκι για να μην ξεραφούν. Κάναμε και τις τομές μας και περιμένουμε τώρα γύρω στις 10 μέρες θα δείξει να πετάξει. Αυτό θα ξανάρθουμε στα μπέλη βέβαια, να το ελέγχουμε, για μπορεί να δούμε από εδώ το μάτι μας να έχει νερά. Θα πρέπει να κάνουμε και άλλες τομές για να μπορούν να φεύγουν τα υγρά και να μπορέσει να υπολωθεί η πληγή που κάναμε. Ήδη εδώ, έλα Κώστα, αυτά που έχουν εμβολιάσει πιο νωρίς, να πάρεις πώς έχουν πετάξει. Πάκη, πρέπει να το σταμάτησα, ρε. Γράφει τώρα τι κάνει. Καταρχήν έγραφα τόση ώρα, γιάδες. Γράφει, 13 λεπτά, ναι. Λοιπόν, εδώ φαίνεται ότι έχει πετάξει το μάτι. Και από εδώ, αυτά τα έχω κάνει πριν 2 εβδομάδες. Ήδη, άμα δούμε καλά, έχουν φουσκώσει. Είναι πράσινα, δηλαδή είναι ζωντανά. Αυτό είναι καλό. Αυτά. Για να πάω να δούμε. Φωνή έχει αυτό? Πώς δεν έχει. Δεν πάθε το πλοημένο.